Γεια σας, είμαι η Γιώτα, υπεύθυνη του καταστήματος. Βρισκόμαστε στο κατάστημα της Θέρμης στο Body Fit και είμαι εδώ για να απαντήσω στις δικές σας ερωτήσεις. Η Γιώτα μας ρωτάει ποιες είναι οι καλύτερες ασκήσεις για τους γλουτούς. Καλύτερη άσκηση θα έλεγα ότι δεν υπάρχει. Όλες οι ασκήσεις είναι ιδανικές. Απλά θα σου πω αυτές που χρησιμοποιώ στη δική μου προπόνηση, έτσι ώστε να σε βοηθήσω. Πρώτη άσκηση μπορούμε να εντάξουμε τα Bulgarian Split. Δεύτερη άσκηση είναι τα step ups τα οποία κάνουμε σε box είτε σε κάποιο στεπάκι. Επίσης μπορούμε να κάνουμε τα deadlift, όπως επίσης και τα hip thrust. Και ο Νίκος μας ρωτάει ποια είναι η καλύτερη αερόβια άσκηση για να μειωθεί το λίπος από την περιοχή της κοιλιάς. Νίκο, θα σου έλεγα ότι δεν υπάρχει κάποιο σημείο το οποίο μπορούμε να απομονώσουμε, οπότε θα σου πρότεινα μια προπόνηση HIIT, η οποία είναι σε υψηλή ένταση, την οποία μπορούμε να εντάξουμε σε μικρό χρονικό διάστημα για να κερδίσει χρόνο, να ανεβάσουμε τους παλμούς της καρδιάς στο 100% και έτσι να έχουμε κάποιες λίπους σε όλο το σώμα. Αν έχετε και άλλες απορίες σχετικά με το fitness ή οτιδήποτε αφορά το γυμναστήριο, είμαστε εδώ για να σας δώσουμε τις δικές μας απαντήσεις.